Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στη σημερινή εκπομπή που έχουμε καλεσμένο. Περίμενα να το σκεφτώ τώρα. Ένα δίμετρο με σχηματισμένους Κυριακούς. Όχι αυτό σίγουρα. Ίσως, εγώ θα έλεγα, ίσως την πιο πολυσχηδή, επειδή σ' αρέσουν τώρα αυτές οι λέξεις οι περίεργες, έτσι. Πολυδιάστατη προσωπικότητα του ποντιακού πολιτισμού. Μου επιτρέπετε να το πω? Κατάλαβες τώρα σε γλύφει για μετά να σου τα φέρει αλλιώς. Ναι, όχι, σε καλοπιάνουμε, γι' αυτό που θα ακολουθήσει. Για επίτηδες. Για μένα είναι εκπομπή. Αλέξης Παρχαρίδης, χειροκρότημα. Πάμε. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας, Αλέξη. Εγώ επίσης. Ευχαριστούμε πολύ που ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση. Ανταποκρίθηκα γιατί κάνετε μια πολύ συμπαθητική έτσι, εκπομπούλα και γουστόζικη. Ναι, κοίταξε. Θέλω τώρα να κάνω την ερώτηση κρίσεως, επειδή συνήθως οι περισσότεροι που φέρνουμε δεν έχουν δει καμία εκπομπή. Εσύ έχει τύχει να δεις? Είχα και τελευταία, είδα με τον Ιωαννίδη που κάνατε. Ναι. Έστω ένα στιγμιότυπο έχεις δει όμως. Ναι, ναι. Α, είμαστε σε καλό δρόμο. Εντάξει. Έχουμε κάποιον που βλέπει την εκπομπή, ρε παιδιά. Που φέρνουμε καλεσμένο εννοώ. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, τώρα βρίσκεσαι στην Αθήνα για να τραγουδήσεις, όπως οι περισσότεροι που τσακώνουμε εδώ, ας πούμε, όταν τυχαίνει τέλος πάντων και έρχονται και τραγουδάνε, τους φέρουμε και στην εκπομπή, όσοι θέλουν φυσικά. Αλλά είπαμε με το Χάρη να μην ξεκινήσουμε από αυτό, να ξεκινήσουμε από όλα τα υπόλοιπα πράγματα που κάνεις εκτός της μουσικής, γιατί οι περισσότεροι σε γνωρίζουμε ως τραγουδιστή, και θα ήθελα πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε για το θέατρο και να μας πεις καταρχήν τι φλασιά είναι αυτή με το θέατρο, ή πώς έτυχε το θέατρο, ή πώς προέκυψε το θέατρο στη ζωή σου. Λοιπόν, σήμερα θα ακούσετε πολλά παράδοξα πράγματα. Όπως αυτό που αφορά το θέατρο. Δεν έχω πάει ποτέ να δω θεατρική παράσταση. Πουθενά. Ξεκινάς ωραία. Ποτέ. Δεν είχα πάει ποτέ να δω θέατρο. Δεν βλέπω έργα στην τηλεόραση. Μόνο κάποιες ελληνικές ταινίες. Δεν ξέρω ηθοποιούς. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρω ιστορία του θεάτρου. Τίποτα. Το μόνο που είχα κάνει είναι ότι επειδή έχουμε τα μουμέρια, είμαι στην Κοζάνη, στο χωριό μου. Ναι. Και ξέρεις, τα μουμέρια έχει τους χορευτές και την υπόλοιπη, ας πούμε, τα υπόλοιπα μέλη, που ουσιαστικά είναι ο Γέρος και η Γριά, ο Άρκον και ο Αρκουδιάρης, ο Γιατρών, ο Διάβολον. Εκεί λοιπόν κάνα 2 φορές έτυχε να κάνω τη Γριά, αντικαθιστώντας μια πάρα πολύ καλή Γριά που είχαμε ο φίλο μου τον Γιώργο τον Θεοδωρίδη, και μάλλον το είχα κάνει καλά και επιτυχημένα, γιατί ο ρόλος της Γριάς ήταν να βγάλει γέλιο με τον κόσμο που ακολουθεί, με την πομπή, ας πούμε, που ακολουθεί όλο το έθιμο, και ήταν μάλλον επιτυχημένο. Και μια μέρα καθόμασταν στο μπαλκόνι με τον Πιπερίδη και πίναμε καφέ στο άσχετο και λέει θα γράψω έναν έργο και θα φτάσει στη Γραία. Λέω τον κι εγώ, θα γράφω εγώ έναν έργο και πίσω εσύ τη Γραία και φορώ βρακία. Αφορώ εγώ βρακία και να γράψεις εσύ ο έργο, σώπα, και φτάτω. Μα είσαι τρελός, θα έχει τρομερή επιτυχία. Όχι, και φτάτω, θα φτάτω. Τελικά το έκανα και έτσι ξεκίνησε. Επειδή είχα κάνει τη Γραία στα μουμέρια. Είναι η Γριά, ο ρόλος της Γριάς, ο πιο αγαπημένος σου όσα χρόνια ασχολείσαι και με το θέατρο, ή εσύ διαλέγεις και κάποιον άλλον ρόλο? Κοίταξε, ο ρόλος της Γριάς ξεκάθαρα προέκυψε από τα μουμέρια, έτσι, αλλά η αλήθεια είναι ότι πάντα είχα μια αγάπη προς τους μιζέτερους, και ειδικά στο χωριό μου, ξέρετε, του παππού μου το σπίτι στα Αλωνάκια ήταν δίπλα στο Παντοπολείο, και ακριβώς έξω από την αυλή είχε ένα παγκάκι
όπου όλοι που πήγαιναν να ψωνίσουν οι παππούδες τελικά κατέληγαν στο Πανικάκι για να πούν τα νέα της ημέρας, τα κουτσομπολιά, να τερούν τον ουρανό θα βρέσει και θα βρέσει. Και εγώ καθόμουν από μέσα και άκουγα τόσα πολλά πράγματα, έχω τόσες πολλές εικόνες και πληροφορίες στο μυαλό μου. Επίσης το σπίτι της γιαγιάς μου ήταν κέντρο όλης της γειτονιάς, γιατί ερχόντουσαν όλες οι γιαγιάδες και καθόντουσαν στο σπίτι μας και πίνανε καφέ και λέγανε και γελούσαν, και επομένως είχα πολλές εικόνες στο μυαλό μου. Πολλές. Και τις είχα συγκρατήσει. Ήμουνα και το πειραχτήρι, πάντα μου άρεσε να τους πειράζω, βέβαια σε πλαίσια ανεκτά, έτσι. Ναι, ναι. Και όλα αυτά μάλλον οδήγησαν στο να μπορώ να υποδηθώ το ρόλο της γριάς. Που είναι και ένας κωμικός ρόλος, και από αυτό να πιαστώ και να σας πάω στην επόμενη ερώτηση. Γιατί κάνεις και stand-up comedy στα ποντιακά, στη ποντιακή διάλεκτο. Ναι. Που είναι κάτι που δεν νομίζω ότι γίνεται αυτή τη στιγμή, όχι μόνο στη ποντιακή διάλεκτο, σε οποιαδήποτε άλλη διάλεκτο. Νομίζω δεν γίνεται stand-up. Και Πρωτοπόρος. είναι μια πρωτοπόρα κίνηση, και να σε ρωτήσω πώς προέκυψε αυτό, πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα και τι ακριβώς γίνεται σε αυτές τις παραστάσεις. Παίξε μας λίγο. Κάνουμε λίγο άγγελας. Η ιδέα προέκυψε από την ανάγκη να βάλουμε το ποντιακό θέατρο σε σύγχρονες μορφές θεάτρου. Γιατί όχι. Και η αλήθεια, για να είναι και πιο ευκίνητο το όλο σχήμα, γιατί είχαμε κάνει πάρα πολλές παραστάσεις με τον Τάκη τον Βαβακίδη. Βασικά να αναφέρω ότι η πρώτη παράσταση ήταν με τον αείμνηστο τον Αχιλλέα τον Βασιλιάδη και τον Γιώργο τον Στεφανίδη και τη Ρούλα τη γυναίκα του Αχιλλέα. Το δεύτερο ήταν ο τελευταίος να κλείσει την κάσα. Και στην τρίτη παράσταση, Ζωή και κότα με Χαβίτς και με Κορκότα, γνώρισα τον Τάκη τον Βαβακίδη, όπου εκείνος έκανε την παραγωγή και βέβαια ήταν και ο μέντορας μας, έτσι, ηθοποιός ο Τάκης. Ναι. Δεν είχαμε καμία εμπειρία υποκριτικής και μας βοήθησε πάρα πολύ. Σκεφτήκαμε να είναι ένα πιο ευέλικτο σχήμα, να μπορούμε να κινούμαστε πιο εύκολα. Ήταν και μετά τον κορονοϊό που τα πράγματα θα ήταν πολύ δύσκολα και μας έκατσε η αλήθεια. Βέβαια, είναι ένα πράγμα που το λέω πάντα στο θέατρο, αισθάνομαι πολύ αμήχανα πολλές φορές, ξέροντας ότι το 70%, το 80%, το 60% των θεατών μπορεί να μην γνωρίζουν αυτά που λέω. Επομένως έχω μέσα μου έτσι ένα βάρος, μια αμηχανία, αλλά απ' την άλλη νιώθω ότι πρέπει και να το κάνω. Να μην μετρήσει η αμηχανία και το άγχος μου. Πόσο καιρό το κάνεις τώρα αυτό? Δεύτερος χρόνος. Από τη στιγμή που ξεκίνησες μέχρι σήμερα, έχεις δει εξέλιξη στο κοινό? Δηλαδή από την πρώτη στιγμή που μπορεί να ξεκίνησεις και να μην καταλάβαινε ενδεχομένως το κοινό ή να μην ανταποκρίνονταν, μέχρι σήμερα, ας πούμε, έρχονται ξανά θεατές και μπορεί να καταλαβαίνουν πλέον πράγματα? Όχι. Όχι. Okay. Όχι. Γιατί είναι διαφορετικό το κοινό ή... Κοίταξε, καταρχάς οι θεατές έχουν ως όριο ηλικίας, ας πούμε μεγάλο, μην πούμε τώρα συγκεκριμένο αριθμό, αλλά είναι μεγάλη σε ηλικία. Και ξέρεις, από την ισχύ του γέλιου και από τη δύναμη του γέλιου καταλαβαίνεις σε ποιες περιοχές ξέρουν καλά ποντιακά ή δεν ξέρουν καλά ποντιακά. Δηλαδή πηγαίνουμε και σε μέρη που, εντάξει, λέω κάποιες ατάκες που σε άλλες περιοχές ξεσκίζονται και εκεί δεν κουνιέται φίλο. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Λέω, επομένως εδώ, ας πούμε, δεν ξέρουν πολλά ποντιακά. Βέβαια έκανε κάτι έξυπνο ο Πιπερίδης, ετάραξε να το με τα ελληνικά. Έχει και λίγα ελληνικά μέσα, γιατί και οι σύγχρονες γιαγιάδες ταράζουν λίγο για να γίνουν πιο κατανοητές. Και αυτό ίσως βοηθάει λίγο τον θεατή να αντιληφθεί κάποια πράγματα περισσότερο. Άρα για εσένα το θέατρο, το stand-up comedy τώρα καλή ώρα είναι ένα μέσο, κατά κάποιο τρόπο έτσι όπως τα λες, για να
για να συνεχιστεί, θα λέγαμε, και η γλώσσα, η διάλεκτος, η ποντιακή διάλεκτος. Εσύ πιστεύεις ότι κινδυνεύει η διάλεκτος, η γλώσσα? Πολύ κοινότυπη ερώτηση, αλλά... Εννοείται. Ότι όχι, πιστεύω ότι κινδυνεύει, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα σβήσει κιόλας. Θα σβήσει. Απλά αυτό που λέω πάντα στο θέατρο, να μην σβήσει αμαχητή. Δεν κάνει να την παρατήσουμε έτσι. Όσο μπορούμε και όσο κρατάνε τα πόδια μας, θα κάνουμε τέτοιες προσπάθειες. Για μένα όμως το θέατρο, ειλικρινά, ήταν μια ψυχοθεραπεία. Ερχόμουν και καταλάγιαζα από όλη την πίεση της βραδινής εργασίας, το ξενύχτη, τα ποτά, η φασαρία. Περίμενα πότε θα κάτσει η παράσταση για να πάω να ξεκουραστώ, να περάσω καλά. Και πήγαινα με τέτοια διάθεση, γιατί όταν πας σε ένα χώρο και ξέρεις ότι θα κάνεις τον άλλο να γελάσει, είναι τρομερό δώρο αυτό, ρε παιδιά. Αν πιάσουν οι ευχές που με δίνουν όλοι αυτοί από κάτω, πιάσουν παράδεισον πρώτο τραπέζι, δεν το συζητώ. Ναι. Εκτός από το θέατρο, να πούμε και για όσους δεν το γνωρίζουν, ότι ασχολείσαι και με το στίχο. Δηλαδή γράφεις τραγούδια και με τη μουσική, σύνθεση έχεις κάνει ποτέ, έχεις δοκιμάσει? Ναι. Έχεις δοκιμάσει, έχει γίνει κανένα επιτυχία? Το εσύ τι μόνο το ακριβών. Δικιά σου είναι η μουσική? Τι λες? Αδιάβαστος. Ναι, πριν μας έλεγε ότι δεν ξέρω μουσική, δεν κάνω τίποτα. Και άλλα πολλά. Θα μας τα πεις. Ναι. Λοιπόν, εγώ θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Μου έρχεται στο μυαλό η δουλειά που είχε γίνει πριν λίγα χρόνια με το Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών Θεσσαλονίκης, αν δεν κάνω λάθος, στο Αγίου Μνήμες, που εκεί θα λέγαμε ότι συσπηρώθηκαν γύρω σου και κάποια άλλα άτομα και φτιάχτηκε μια πολύ ωραία ομάδα στιχουργική, να το πω έτσι. Θεωρείς ότι έχεις συμβάλει στο να βγουν και άλλοι στιχουργοί σήμερα? Κοίταξε. Τώρα δεν θέλω να μιλήσω για τον εαυτό σου, αλλά τι πιστεύεις εσύ? Για τον εαυτό μου θα μιλήσω και είναι πολύ ειλικρινές αυτό που θα πω. Πιστεύω ότι δεν τα γράφουμε εμείς τα τραγούδια. Έρχονται εκ των άνωθεν. Αλλιώς δεν δικαιολογείται η ευκολία με την οποία γράφουμε. Ναι. Έχει τύχει να γράψω στον ύπνο μου, κοιμόμουν και έγραψα τραγούδια για το γιο μου. Δεν δικαιολογείται. Είναι η προσωπική μου άποψη. Εμείς είμαστε οι διεκπεραιωτές. Ναι. Έρχονται τα κύματα και εμείς απλά τα κάνουμε στίχο. Τώρα η ομάδα στην οποία αναφέρθηκες ήταν μια σκέψη την οποία το δουλεύαμε με τον Κώστα τον Καρακασίδη, γιατί η ποντιακή δισκογραφία δυστυχώς είχε επικεντρωθεί σε δύο άτομα, τα οποία τα θαυμάζω και τα σέβομαι, έτσι, και τον κύριο Μωυσεάδη, τον αείμνηστο, και τον κύριο Ευσταθιάδη. Τους σέβομαι και τους υπολείπτομαι. Αλλά ήταν δύο άτομα. Δηλαδή ό,τι δισκογραφική δουλειά έβλεπες, Ευσταθιάδης, Μωυσεάδης. Και έλεγα, είναι κρίμα να μην υπάρξει σε αυτό μια ανανέωση, μια συνέχεια. Και είχαμε δείγματα κάποιων παιδιών που γράφανε καλά, όπως είναι ο Σάββας ο Τσενεκίδης, η Ελένη Βασιλιάδου, ο Κωστάκης ο Καρακασίδης έγραφε πάρα πολύ καλά, και σκεφτήκαμε με τον Κώστα να κάνουμε έτσι μια ομάδα η οποία κάθε φορά που κάποιος θα θέλει να κάνει ένα CD να απευθύνεται σε αυτήν. Όχι είναι και καλά να γράφουμε εμείς και να τα δίνουμε, ακόμα και από κάποιον άλλο να βρει. Μήπως τη μελετήσουμε, μήπως βρούμε κάποιο λαθάκι, μήπως το διορθώσουμε, ρε παιδί μου, και γίνει πιο άρτιο αυτό. Ναι. Και είμαι πολύ χαρούμενος και ευτυχισμένος που έγινε αυτή η ομάδα, γιατί από εκείνη τη στιγμή και ύστερα γίνανε στολίδια στον ποντιακό στίχο. Γράψανε πάρα πολύ καλά τραγούδια τα παιδιά, όλοι τους. Και άλλοι δηλαδή, και ο Μωυσιάδης από την Τελμαϊδά, και ο Στοφόρον, ο Αντρόγλισσας, ο Καστοριά, και προκύπτουν και άλλα παιδιά. Πρόσφατα
Μια κοπέλα από την Αυστραλία. Ναι, η Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα, γράφει φανταστικά. Την Αυστραλία. Δεν το περιμένεις. Και μάλλον θα προκύψουν κι άλλα. Επομένως αυτό ήρθε και φούντωσε και ειλικρινά έχω μεγάλη χαρά γι' αυτό. Θυμάσαι την πρώτη φορά που τραγούδησες μπροστά σε κόσμο? Την πρώτη φορά που τραγούδισα μπροστά σε κόσμο ήταν σε ένα μουχαπέτ στην Παναγία Σουμελά, όπου τότε ήταν η αναμονή μας ήταν να πάμε στην Παναγία Σουμελά. Παίρναμε το λεωφορείο ένα σαλονάκι. Της Παναγίας. Της Παναγίας, την παραμονή. Παίρναμε το λεωφορείο ένα σαλονάκι, παίρναμε στην Κοζάνη. Και άλλο λεωφορείο, έλαζαμε λεωφορείο, παίρναμε στην Σουμελάν όρθιοι, γιατί γινόταν τότε χαμός από το λεωφορείο. Και παίρναμε στη Σουμελάν και τότε είχε τόσο πολύ κόσμο, δεν μπορούσε να περπατήσεις. Φυσικά δεν κοιμόμασταν. Αν ξαπλώναμε λίγο, ήταν ένα σειράνο εκεί, αυκάσου στα δωμάτια που στρωματσάδαν όλα αυκακικά. Κοιμούμαι σε λίγο. Και μετά πηγαίναμε πάνω στο εστιατόριο, όπου είχε πόσα τραπέζια με μουχαπέτια, ρε παιδί. Άλλο μουχαπέτο εδώ, άλλο μουχαπέτο και άλλο εκεί, άλλο εκεί. Και εμείς μικροί πηγαίναμε να ρουφήξουμε πράγματα. Σαν τις μέλισσες πηγαίναμε εκεί πέρα. Και μια χρονιά είπαν, τραγώδησαν, πήγανε, εμείς και χόρταζαμε. Ερχήνησαν να παίζουν τα μεγάφωνα της καμπάνας, της εκκλησίας. Και με λέει ο Πιπερίδης ο Δημήτρης, λέει, Αλέξια, κάτσαμε εδώ σε ένα δέντρο να παίξουμε λίγο ακόμα. Δεν χορτέραμε, ρε παιδί. Λέω, ναι, να κάτσουμε. Και κάτσαμε στη ρίζα ενός δέντρου και έπαιζε ο Δημήτρης. Και άρχισα εγώ να τραγουδάω και Μακρύν Καϊτέν, έλεγα τότε Μακρύν Καϊτέν. Άμα κάνα γραία, έλεγα ότι η γραία είναι 90 χρονών. Ναι, μια λεπτή φωνή, ανεπεξέργαστη. Και αρχίνησε να μαζεύεται κόσμος και να κλαίνε. Κλαίγανε. Και ο ένας φώναζε τον άλλον. Ελάτε να δείτε ένα μικρό που τραγουδάει εδώ πέρα, ελάτε να δείτε ένα μικρό. Πόσο χρονών ήσουν τότε? 4-15, ξέρω εγώ πώς ήμουν. Και έτσι τραγούδισα πρώτη φορά και με πήρανε τότε κάποια άτομα, ο Χιλιάς Βασιλιάδες, μέσα σε αυτά και με πήγανε στο Χρύσανθο. Με είπανε να παίρνουμε το παιδί να το και πάμε στο Χρύσανθο να το συμβουλέψει και να τον κάνει. Και έτσι έγινε όντως. Στο χωριό σου, καταρχάς είσαι από το Πορτοράς, από το Πρωτοχώρι και από τα Αλωνάκια, σωστά? Ο πατέρας μου είναι από το Πρωτοχώρι και η μητέρα μου είναι από τα Αλωνάκια. Εσύ πού μεγάλωσες? Εγώ μεγάλωσα μέσα στην Κοζάνη. Μέσα στην Κοζάνη. Μέσα στην Κοζάνη. Υπήρχαν παρέες εκεί που παίζανε, που εσύ ήσουν από κοντά? Όχι. Η επόμενη ομολογία. Δεν ασχολιόμουν ποτέ με τα ποντιακά. Εγώ οι παρέες μου όλες ήταν Κοζανίτες και πόντιοι φυσικά που μέναν στην Κοζάνη, αλλά όλοι ακούγανε ξένη μουσική και εγώ μια ζωή ήμουνα εκτός νυμφώνους. Εκείνοι έλεγαν η Κιούρα έτσι, η Γιουτούα έτσι, εγώ τον αλέατσο, Παλαπουίξα έτσι, ή στο Φόρονα έτσι. Πάντα ήμουν εκτός των συζητήσεων. Καθόμουν εκεί πέρα χωρίς να συμμετέχω. Τα καλοκαίρια όμως όταν τελείωναν τα σχολεία φεύγαμε και πηγαίναμε στα Αλωνάκια. Γιατί στα Αλωνάκια είχα γιαγιά και παππού, ενώ στο Πρωτοχώρι δεν είχα. Άρα είχα και σπίτι να μείνω. Εκεί λοιπόν γινόντουσαν πολλά μουχαπέτια, στα οποία κυρίως με έπαιρνε ο Γιάννης ο Βασιλιάδης, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Ναι, Γιάννη, ναι. Ο Πακιστανός που λέγανε, ο οποίος έγραφε και πάρα πολύ καλά στιχάκια. Και με εκείνον ξεκίνησε έτσι όλη αυτή η πορεία. Άρα η ενασχόληση με τη μουσική ξεκινάει μετά από εκείνο το μουχαπέτ που λες, που πήγες μετά στο Χρύσανθο. Μετά άρχισα να πηγαίνω πήγα στο Χρύσανθο με το λεωφορείο, έρθα στη Θεσσαλονίκη, έρθανε πέρα με Πιπερίδη σας ακτέλ. Με τα πόδια πήγα μέσα στις 12όροφες και μάλιστα εγώ δεν θα ξεχάσω, έτρεμα. Γιατί θα δω πρώτη φορά το Χρύσανθο, δεν τον είχα ξαναδεί το Χρύσανθο ποτέ. Και όταν επία, εκείνος έτωνε στην τουαλέτα. Και εγώ κάθομαι για να μένω και έρθει ο θείος με ένα σορτσάκι και έναν κασκορσέ άσπρο εφόρνε, ένα δεκά καλοκαίρι. Και στέκει έτσι μπροστά μου
Λέει εσύ είσαι ρε που τραγουδάς? Εγώ έτρεμα από έτρεμα. Λέει τον θείο, μη με μιλάς έτσι γιατί θα σκούπε φεύγω και θα πάω στο χωρίο με το λεωφορείο, να ξέρεις. Καλά με λέει, ηρέμησε. Και μου λέει θα ψάξουμε να βρούμε τον τόνο που τραγουδάς και τα τέτοια που τραγουδάς. Και επειδή είπα τον θείο, παιδιά, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Λέω ναι θείο. Λέει αυτό το παιδί θα το βοηθήσω γιατί έχει αρχές, επειδή με είπε θείο. Δεν με είπε Χρήσανθε, κύριε Χρήσανθε και κύριε Θεοδωρίδη. Και... εμείς εδώ το θείο έλεγαμε. Ήταν τίτλος τιμής. Και έκανα την πρώτη επαφή με τον Χρήσανθο, μετά τραγουδούσα σε κάποια μαγαζιά εκεί στο Λεμαΐδα και στην Κοζάνη, στον Ακρίτα, στο Κορτσόπον, στην Εράιδα τραγουδούσα όπως σου είπα με τον Κοκοπούλη και με τον Ζαζόπουλο. Με όργανα ασχολήθηκες ποτέ? Έπαιζα λύρα, πρώτα λύρα έπαιζα. Μετά το έπαιζα λύρα, αλλά... παράλληλα μάλλον με το τραγούδι. Όχι. Επειδή και πρώτα μετά το δάχτυλο να παίζω καλά, έπαιξα. Μετά δεν μπορούσα να προχωρήσω άλλο. Λέω ούτε έτσι και γίνεται. Προέκυψε και το τραγούδι και παράτησα τη λύρα και πιάστηκα. Λύρα που έμαθες? Είχες δάσκαλο, αυτοδίδακτος? Μόνοι μας μαθαίναμε. Δεν σου δείξε κανείς? Ο αδερφός μου λίγο έπαιζε. Ναι. Καταρχάς ήμασταν τυχεροί γιατί τότε δεν υπήρχαν κατασκευαστές πολλοί λύρας. Εμείς ήμασταν τυχεροί γιατί του μπαμπά μου η αδερφή, η Δοξία, ο άντρας της ήταν ο Βορράς. Αν έχετε ακούσει για το Βορρά, ένας παλιός λιράρης στο Πρωτοχώρι, ο οποίος κατασκεύαζε και λύρες. Αλλά τότε οι λύρες πήγανε σε το και ρούσαν το χέρι σου. Ήταν βαριές. Και εγώ μωρόπονα τώρα, πού να το κρατήσω εκείνο το πράγμα βαρύ, αλλά ζούρου, έμαθα. Οπότε όλη η ενασχόλησή σου με τη μουσική είναι εμπειρική? Εννοείται. Δεν σπούδασες ποτέ μουσική? Όχι, ποτέ, δεν μπορώ. Γιατί φήμες λένε ότι έχεις κάνει βυζαντινή μουσική. Ναι, καλά. Είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να τρελάνει το μυαλό μου. Δεν μπορώ ούτε να διαβάσω βυζαντινή, ούτε ευρωπαϊκή, τίποτα. Δεν μπορώ. Επειδή όμως σε βλέπουμε, μάλλον, εντάξει, εγώ που σε γνωρίζω λίγο καλύτερα και ξέρω ότι έχεις μία σχέση με τη θρησκεία, ας πούμε, είσαι ένας άνθρωπος που πιστεύει, θα ήθελες ποτέ να μάθεις να ψέλνεις? Τους ζηλεύω πάρα πολύ τους ψαλτάδες. Ζηλεύω. Θα τα παρατούσες όλα να πας να πεις ότι από αύριο σταματάω το τραγούδι και άμα έχεις αυτή την επιλογή με ένα μαγικό τρόπο από αύριο αρχίζεις να ψέλνεις εκκλησία? Ναι. Εννοείται. Ωραίο δουλεία. Σκούσε το πρωί με τον ήλιο. Πας στην εκκλησία, κάθεσαι πίνεις έναν καφέ με τα γραιάδες, με τα γεροντάδες. Λες κανέναν ιστορία. Ενώ πας στα πανηγύρια, θα βγάλεις άκρη με τους Ρωμένους. Λοιπόν, και κάτι άλλο, επειδή σε βλέπω τώρα και με το κομποσχήνι. Εντάξει, μην βλέπεις. Αμαρτωλός είμαι και έχει τύχει και να σε δω και ζωντάνα, σε εμφάνιση, σε γκλέντι. Είναι γούρι το κομποσχήνι για το κρατάς? Όχι. Σημαίνει κάτι? Σημαίνει ότι, κοίταξε, έχω κατανοήσει ότι τον Χριστό τον ψάχνουμε μόνο στις δύσκολες στιγμές. Μόνο έτσι μαλακώνει η καρδιά μας και εισχωρεί. Εγώ προσπαθώ να τον θυμάμαι και στις ευτυχισμένες στιγμές. Και ειλικρινά το κάνω αυτό για να κρατώντας το στο χέρι κάποια στιγμή εκεί που τραγουδά να πω ένα Κύριε Σου Χριστέ ελέησον. Και το λέω από μέσα μου αυτό για να είναι και στις χαρούμενες στιγμές κοντά μου. Άρα τώρα είναι ευτυχισμένος μάλλον, έτσι, και το κρατάς ή όχι? Πάντα το κρατάω για να το θυμάμαι πάντα. Προσπαθώ δηλαδή, αγωνίζομαι. Μην το πει γιατί με την κακή έννοια σε λέω. Κύριε Σου Χριστέ ελέησον. Και τώρα. Ναι. Να σε γυρίσω λίγο στα φοιτητικά χρόνια. Όπου είχες αρχίσει, σπούδαζες και κάποια στιγμή το άφησες τις σπουδές σου για να ασχοληθείς αποκλειστικά με το τραγούδι. Κοίταξε. Είχα πάει στο Γενικό του Λύκειο. Διάβαζα πάρα πολύ. Με το που κάτσαμε στις διακοπές των Χριστουγέννων, μετά δεν μπόρεσα να ανοίξω βιβλίο.
Εκεί τελείωσε. Είναι να μην κάτσεις πρώτη φορά, Ναι. να ξέρεις. Και τι κάνω, λέω θα πάω στο τεχνικό λύκειο, γιατί τότε περνούσες με τον βαθμό του λυκείου στα ΤΕΙ. Εγώ ήθελα να περάσω εμπορίας και διαφήμισης. Κανένας δεν με είπε ότι έπρεπε να πάω στο επαγγελματικό το λύκειο. Εγώ πήγα στο τεχνικό το λύκειο. 2 χρόνια ξαναπήγα Δευτέρα λυκείου. 2 χρόνια επένα και έρχομαι. Και όταν ήρθε η ώρα να συμπληρώσουμε το μηχανογραφικό, μέχρι τότε δεν με είχε πει κανένας τίποτα, παιδιά. Είναι τρελό. Όλοι έχουν το μηχανογραφικό από την πρώτη δέσμη και εγώ το έχω από την 4η δέσμη. Και περνάει ο επιτηρητής, λέει Μπαρχαρίδη, γύρνα το μηχανογραφικό. Του λέω, εγώ θέλω εμπορίας και διαφήμισης. Δεν το τσεκάρω το εμπορίας και διαφήμισης. Ξανέρτε. Γύρνα σε λέω το μηχανογραφικό. Λέω δεν θέλω να το γυρίσω εδώ, δεν θέλω εμπορίας και διαφήμισης. Και μου λέει δεν μπορείς να το δηλώσεις. Μετά από 2 χρόνια, παιδιά. Πήγα 2 χρόνια Δευτέρα λυκείου και Τρίτη λυκείου. Και παθαίνω σοκ. Και λέω τι λέτε. Λένε μόνο από την πρώτη θέση μου μπορείς να δηλώσεις. Παναγία μου. Κλώδα την πρώτη δέσμη. Εγώ και ξέρω να αλλάζω ένα λάμπαν. Τα χέρια μου είναι άστο, αριστερά και τα 2. Και τερό ηλεκτρολογίας, ηλεκτρονικά οχημάτων. Από βλακίες όλα. Λέει μην αποκοιστεύεσαι, τα καλύτερα είναι αυτοματισμού και υπολογιστές. Ναι, αλλά οι υπολογιστές τότε ήταν οι DOS. Τα θυμάστε εσείς η γλώσσα. Πού να, λέω αυτοματισμού. Περνάω αυτοματισμού και ήταν η πιο δύσκολη σχολή, παιδιά. Πήγα και βρε προσπαθώ, αλλά δεν μπορώ να... Έτυχε και τότε μία πρόταση να έρθω να τραγουδήσω εδώ στο Μενίδη στην Τριγώνα. Και μάλιστα με δίνανε και πάρα πολύ καλά λεφτά για την εποχή. Τα οποία δεν τα ζήτησα εγώ, αυτοί μου τα είπανε. Και τέλος πάντων άρχισα να τραγουδάω, πήγαινα και στα ΤΕΙ, αλλά με το ζόρι. Και έναν ημέρα πάω ξενύχτης, έχουμε εργαστήριον. Πάω και έχει ένα σωλήνα έτσι. Ένα χαρτί να βγάλω και κάσω πάτωμα. Παίρνω ο καθηγητής έναν μπαλίτσα, βάλια τα πέσει μελάνε, βάλια τα πέσει σωλήνα, ρούζει μπιλίτσα, πάει απάνω στο χαρτί. Λέει, αν η μπίλια έχει όγκο τόσο και η ταχύτητα με την οποία έτρεχε είναι τόσο, σε πόση ώρα θα πήγαινε από εδώ να πάω στο χαρτί. Σκούμε. Και λέω, γεια σας. Δεν θα με ξαναδείτε. Έτσι έφυγα. Ναι. Δεν ξαναπήγα ποτέ. Προφανώς αυτό είχε να κάνει, ήταν κάπως συνάρτηση ότι άρχισες να τραγουδάς και επαγγελματικά. Βασίστηκα εκεί, αλλά ήξερα ότι και αυτή τη σχολή δεν θα την τελείωνα ποτέ. Δεν μπορούσα. Υπήρξε κάποια στιγμή ωστόσο στη σταδιοδρομία σου τη μουσική που να θέλησες να σπουδάσεις κάτι, δηλαδή κάτι άλλο πέραν της μουσικής εννοώ. Αν δεν ήσουν μουσικός, τι θα ήσουν? Κοίταξε. Πολλές φορές, όχι πολλές φορές, συνέχεια θυμάμαι τον εαυτό μου να λέει άντε άλλα 2 χρόνια θα τραγουδήσω και θα σταματήσω. Άντε άλλα 3 χρόνια θα τραγουδήσω και θα σταματήσω. Γιατί ειλικρινά ποτέ δεν θεωρούσα τον εαυτό μου ταλέντο και ότι θα κάνω πορεία στα ποντιακά. Ήταν και τότε τα πράγματα περίεργα. Στις συζητήσεις μας πάντα λέγαμε τα ποντιακά δεν θα αντέξουν πολύ ακόμα, άλλα 2-3 χρόνια και πέρασαν 35 χρόνια και ακόμα τραγουδάω. Και τώρα έχεις πει λογικά είσαι τώρα, στα άλλα 2 χρόνια ακόμα, έτσι. Τώρα ναι, λέω του χρόνου δηλαδή να περιμένω. Άλλα 2-3 χρόνια ακόμα. Στον κορονοϊό συνειδητοποίησα ότι δεν μπορώ να κάνω κάποια άλλη δουλειά. Αυτό έμαθα να κάνω. Ναι. Έχοντας περάσει από μεγάλα ποντιακά κέντρα, Τριγώνα, Κορτσόπο, Μήθριο, Αυλαία, τι πιστεύεις ότι πρόσφεραν αυτά τα κέντρα στον ποντιακό πολιτισμό, δεδομένου ότι τώρα δεν υπάρχουν πια? Κοίταξε. Καταρχάς ήταν σημεία αναφοράς, τώρα δεν υπάρχουν και σημεία αναφοράς. Δηλαδή χθες με ρώτησε ένας κύριος στα Σύρμενα αν έχει μαγαζί στην Αθήνα και του είπα όχι, δεν υπάρχει. Αυτά τα κέντρα δυστυχώς λειτουργήσαν και με κάποιες φοβίες.
Δηλαδή ποτέ δεν ήταν αμιγώς ποντιακά. Όλα είχαν και το λαϊκό μέσα. Και λέω φοβίες γιατί πάντα φοβόντουσαν ότι να μην διαμαρτύρεται ο κόσμος, και αυτό λίγο αλλίωσε την ουσία του πράγματος. Αλλά δεν μπορείς να πεις ότι δεν συνέβαλαν στο ότι κράτησαν τα ακούσματα, κράτησαν τον κόσμο κοντά στην παράδοση, και μάλιστα θα σας πω ότι παλιά στη Θεσσαλονίκη υπήρχε μια περίοδος που τα ποντιακά ήταν περισσότερα από τα λαϊκά. Είχε 12 ποντιακά μαγαζιά. Έλα. Δυστυχώς κλείσανε όλα. Και πλέον υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη 2 σχετικά μικρά μαγαζιά που σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να έχουν την έγκλη των μεγάλων μαγαζιών όπως το Μήθριο και της Αυλαίας, και δυστυχώς δεν βλέπω προοπτική στο να ανοίξει κάτι άλλο. Εσύ αν ήσουν επιχειρηματίας θα έκανες ένα τέτοιο βήμα? Δεν είσαι τραγουδιστής, είσαι επιχειρηματίας, θα έκανες ένα βήμα να ανοίξει ένα μαγαζί ποντιακό? Και γιατί? Όχι. Όχι και γιατί, ή ναι και γιατί? Όχι, γιατί τα έξοδα είναι τεράστια. Ναι. Τα λειτουργικά έξοδα είναι τεράστια, το θέμα του προσωπικού είναι δυσβάστακτο, αναγκαστικά για να το κάνεις και να μπορεί να κρατηθεί θα έπρεπε οι τιμές σου να είναι ανάλογες ώστε να μπορείς να ανταποκρίνεσαι στα έξοδα. Επομένως δεν ξέρω αν με αυτές τις τιμές θα μπορούσες να προσελκύσεις κόσμο. Υπάρχει ανάγκη, πιστεύεις, να υπάρχει ένα τέτοιο ταυτοτικό μαγαζί για το χώρο, τον ποντιακό? Γιατί έχουν έρθει πολλοί καλεσμένοι και πάντα εγώ το βλέπω σαν εξωτερικός παρατηρητής, έτσι, που υπάρχει μια αναπώληση, ας πούμε, των παλιών χρόνων που υπήρχαν τέτοια αμιγώς ποντιακά μαγαζιά. Αλλά υπάρχει σήμερα αυτή η ανάγκη? Σαφώς υπάρχει. Απλά είναι ταυτοτικού χαρακτήρα, είναι... Αυτό είναι το κυριότερο που λες. Συνύπαρξης. Αυτό είναι το κυριότερο που λες, να μπορεί το κάθε μαγαζί να έχει ταυτότητα φυσικά, και να ξέρει και να αναγνωρίζει το ρόλο τον οποίο θα πρέπει να διαδραματίσει. Να μην έχει φοβικά σύνδρομα. Βέβαια θα μου πεις αυτό είναι πολύ, πώς το λένε, δεν ρισκάρει ο άλλος τόσο εύκολα να το κάνει. Και εγώ δεν θα ρίσκαρα. Αλλά πιστεύω ότι η μοναδική περίπτωση για να πιάσει ένα τέτοιο μαγαζί ήταν αυτή, να είναι ταυτοτικό. Υπάρχει κάποια χρονιά στην πορεία αυτή στα κέντρα που θεωρείς ότι υπήρξε για εσένα ορόσημο, και με ποιους συνυπήρξες τότε? Σίγουρα ήταν ο Ξενιτέας, γιατί ο Ξενιτέας ήταν ένα μαγαζί ορόσημο για τη Θεσσαλονίκη. Φαντάσου ότι νομίζω επί 13 χρόνια είχε το ίδιο σχήμα, Χρυσανθόπουλος Παπαδόπουλος. Εγώ ως παιδί του χωριού δεν τον ήξερα τον Ξενιτέα. Ο Χρύσανθος με έβαλε στον Ξενιτέα. Και όταν έλεγα τους φίλους μου ότι έκλεισα σε ένα μαγαζί που λέγεται Ξενιτέας, μου λέγανε αποκλείεται. Λάθος κάνεις, γιατί εκεί είναι Χρυσανθόπουλος Παπαδόπουλος, δεν μπαίνει άλλος. Λέω, παιδιά, έτσι μου είπαν, Ξενιτέας. Και ήμουν τυχερός. Έτυχε να είμαι στην τελευταία χρονιά του Ξενιτέα, το οποίο στη συνέχεια, την επόμενη χρονιά, έγινε Μήθριο. Δηλαδή οι επιχειρηματίες του Ξενιτέα κάναν το Μήθριο. Το οποίο τότε ήταν πρωτοπορία για τα ποντιακά. Τέτοιο μαγαζί δεν υπήρχε ούτε στα λαϊκά. Φανταστείτε, το πρώτο σχήμα ήταν με τον Παπαδόπουλο τον Χρήστο και το δεύτερο ήταν Χρύσανθος Παπαδόπουλος και εγώ, και την επόμενη χρονιά ήρθε ο Στάθης ο Νικολαίδης, ο οποίος εντάξει ήταν και νέος, μπορείτε να φανταστείτε τι φωνή είχε αυτός ο άνθρωπος τότε, ήταν ένα αηδόνι. Και περνούσαμε μέρες μεγάλες δόξας, ας πούμε, στο Μήθριο.
Υπάρχει μια φήμη, θέλω να το πω, ότι μιας και ανέφερες Χρήστο Χρυσανθόπουλο, ότι θα ήθελες να έχεις κάνει κάτι με το Χρήστο το Χρυσανθόπουλο. Ναι. Είχαμε συνεννοηθεί να κάνουμε ένα δίσκο τότε. Βινίλια κάνανε. Αλλά δεν πρόλαβες, δεν τα έφεραν οι συνθήκες. Δεν ευωδόθηκε η προσπάθεια, γιατί ενώ ήταν να κάνουμε με τον Χρήστο τη δουλειά, μετά κάθισε ο Καζαντζίδης με τον Νικολαίδη. Λέει, θα τελειώσω αυτό και θα το κάνουμε. Μετά του ζήτησε ο Φίκος να κάνω ο Καλυφατίδης ένα CD. Μου λέει, θα κάνω και αυτό και μετά αμέσως θα το κάνουμε. Μετά άρρωσε και δεν προλάβα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, όχι. Δεν πειράζει. Εγώ τον Χρήστο τον αγαπούσα τόσο πολύ που ήταν σαν πατέρας μου. Ό,τι και να έκανε, ό,τι και να έγινε, δεν πειράζει. Εκείνα τα χρόνια, νομίζω, θα μου πεις αν είναι εκείνα τα χρόνια όντως, ήσουνα και πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών Θεσσαλονίκης, έτσι. Ναι. Και να μας πεις αυτό το σημείο καταρχάς πώς προέκυψε, και κατά δεύτερον, αν πιστεύεις γενικά ότι είναι μια σωστή στάση του καλλιτέχνη να ασχολείται με τα κοινά, τα εκάστοτε κοινά, είτε μέσα από ένα σύλλογο είτε από οποιαδήποτε άλλη θέση. Κοίταξε, ο Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών και Σπουδαστών Θεσσαλονίκης προέκυψε γιατί ο ένας ο συγκάτοικός μου εκείνα τα χρόνια ήταν πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών, ο Δημήτρης ο Λαμπρόπουλος. Σπιτική υπόθεση. Ναι. Εκείνος με έφερε στο σύλλογο, αλλά εγώ έτυχα στα χρόνια της μεγαλύτερης καμπής του συλλόγου. Ο σύλλογος ήταν σε δραματική κατάσταση, έτοιμος να κλείσει. Κυρίως ήταν παιδιά προηγουμένων ετών, είτε που είχαν τελειώσει, και όλοι μαζί προσπαθούσαμε λιγάκι να τον κρατήσουμε ζωντανό και θεωρήσαν τότε ότι καλό είναι να βάλουν ένα άτομο λιγάκι αναγνωρίσιμο, και εγώ επειδή είχα ξεκινήσει να τραγουδάω, είπα να με βάλουν μπροστά για να προσελκύσουμε κόσμο. Έτσι και έγινε, και ήρθε καινούριος κόσμος τότε στο σύλλογο και άρχισε να παίρνει τα πάνω του, και φυσικά τα επόμενα προεδρία τον εκτοξεύσανε, δηλαδή η πορεία του ήταν... Εσύ όμως είσαι ένας άνθρωπος που έχεις ενδιαφέρον για τα κοινά. Θα ήθελες να ασχοληθείς. Το λέω αυτό γιατί με αφορμή και το γεγονός ότι πριν από λίγα χρόνια είχες κατέβει υποψήφιος με μια ομάδα και στις εκλογές της Παμποντιακής Ομοσπονδίας. Εμένα μου αρέσει την άποψή μου να τη λέω και μου αρέσει να σπάζω και αυγά. Πέρα τα αυγά λίγο να τα σπάσουμε. Δεν θέλω να κρύβομαι πίσω από την άνεση ότι ναι, έχω άποψη, αλλά καλύτερα να μην την πω για να μην επηρεαστώ επαγγελματικά. Ειλικρινά είμαι πολύ ήσυχος με τη συνείδησή μου που εξέφρασα την άποψή μου. Τώρα θα μου πεις, υπάρχει ένας συγκεκριμένος καλλιτέχνης έτσι μεγάλος που με είπε, εγώ στη θέση σου δεν θα το έκανα αυτό το πράγμα. Ειδικά στην ΠΟΕ. Σημασία έχει ότι δεν το μετάνιωσα ποτέ. Εγώ απλά πήγα να εκφράσω μια άποψη την οποία θέλω να την εκφράζω. Δεν μ' αρέσει να κρύβομαι. Βέβαια, τώρα να σου πω την αλήθεια, στην ηλικία που είμαι, έχω αλλάξει, έχω κουραστεί από όλα αυτά και ειλικρινά θέλω σιγά σιγά να καταλαγιάσω. Τώρα εγώ θέλω να επιμείνω λίγο απλά. Ναι, να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου λίγο παραπάνω, γιατί μου αρέσει αυτό. Γιατί τότε είχε γίνει... Δύο ερωτήσεις. Γιατί τότε είχε γίνει τόσος ντόρος με τις εκλογές, γενικά με αυτή την κίνηση του Θεοδόση του Κυριακίδη. Και κατά δεύτερον ερώτηση κρίσεως, αν πιστεύεις ότι ο χώρος γενικότερα, όχι στην Παμποντιακή Ομοσπονδία, γενικότερα και στους συλλόγους,
αν πιστεύεις ότι ο χώρος γενικότερα πάσχει από ανθρώπους που εντός εισαγωγικών δεν θέλουν να αποχωριστούν την καρέκλα. Ο ένας ο λόγος είναι αυτός που είπες πριν. Ακριβώς αυτός. Δεν θέλω να λέω ονόματα και τέτοια. Όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Ο ένας ο λόγος είναι αυτός, ότι πιστεύω ότι όλα τα πράγματα θέλουν ανανέωση. Όταν ένας άνθρωπος είναι σε ένα πόστο 10 χρόνια, πάει να πει ότι όλα αυτά τα 10 χρόνια πρόσφερε. Δηλαδή θα προσφέρει άλλα 10 χρόνια, έχει τόσο οξύνια για να... ή δεν υπάρχουν άλλοι να έρθουν και να αντικαταστήσουν κάποια πράγματα. Ναι. Ένα ήταν αυτό. Το δεύτερο είναι, ρε παιδί μου, ότι τελικά θεωρώ πολύ υποκριτικό το να λέμε ότι είμαστε ενωμένοι και ότι αγωνιζόμαστε για την γενοκτονία τη στιγμή για να ηρεμήσουν και να ησυχάσουν οι ψυχές των γενοκτονηθέντων, τη στιγμή που οι ζωντανοί είμαστε σκοτωμένοι μεταξύ μας. Είναι πολύ υποκριτικό. Επομένως, το κύριο μέλημά μου ήταν επιτέλους να έρθει μια ισορροπία στα ποντιακά. Οι τρεις ομοσπονδίες, αν μπορούν κάποια στιγμή να γίνουν μία, γιατί έχω καταλάβει ότι στην πολιτική σκηνή συμφέρει αυτό το πράγμα, συμφέρει να υπάρχουν τρεις ομοσπονδίες στους πολιτικούς, γιατί όταν πας και λες στον ένα πολιτικό κάνε μου αυτό, σε λέει και γιατί να μην το κάνω στον άλλον. Βρείτε τα και ελάτε. Επομένως, ναι, μπορώ να σου πω ότι διατηρούν για αυτή την κατάσταση. Πολύ σημαντικό αυτό. Τη συντηρούν γιατί τους βολεύει. Εμείς αυτό δεν το καταφέραμε. Δεν το καταφέραμε γιατί τελικά δεν ξέρω, υπάρχει πολύ εγωισμός, πολύ φιλαρχία, δεν ξέρω. Αλλά είμαι πολύ ικανοποιημένος που μπήκα μέσα στη φωτιά. Δεν κάθισα απ' έξω. Επειδή είπες λίγο και αναφέρθηκες στη γενοκτονία, να σε ρωτήσω εγώ το άλλο. Νομίζω έχω κάνει ακριβώς την ίδια ερώτηση σε κάποια άλλη εκπομπή, αλλά μιας που το συζητάμε. Που δεν υποτιμώ καθόλου το γεγονός να αναγνωριστεί η γενοκτονία. Αλλά αν αναγνωριστεί, τι γίνεται μετά? Δηλαδή τι κερδίζει ο ποντιακός χώρος σήμερα και πώς αυτό συνεισφέρει για το μέλλον του, έτσι? Προτού αναγνωριστεί, θα σου πω εγώ ένα παράδειγμα έτσι τύπου παραμυθιού. Ανοίγει ένα παραθυράκι πάνω στον ουρανό και οι γενοκτονηθέντες μας βλέπουν στην κατάσταση που είμαστε, όπου υπάρχουν τρομερές κόντρες, τρομερές διαφορές, διενέξεις, αγεφύρωτες. Θεωρείς ότι τι θα λέγανε? Κοιτάξτε παιδιά να αναγνωρίσετε τη γενοκτονία για να ησυχάσουμε, ή κοιτάξτε να τα βρείτε για να ησυχάσουμε? Εγώ πιστεύω ότι θα λέγανε κοιτάξτε πρώτα να τα βρείτε εσείς μεταξύ σας να ησυχάσουμε και μετά θα δούμε και το υπόλοιπο. Ναι. Παιδιά, πρέπει να αγαπήσουμε ο ένας τον άλλον, πολύ απλά. Στα ποντιακά υπάρχει αυτό. Πρέπει να έρθουμε πιο κοντά, ρε παιδί μου, λίγο να ταπεινωθούμε και σαν άνθρωποι, να πούμε και ένα συγγνώμη, να πούμε και ένα φταίω, ρε παιδί μου, να πούμε εντάξει δεν είμαι και ο τέλειος, μπορεί άλλος να είναι ο τέλειος ή μπορεί κάποιος να το κάνει καλύτερα, ας το κάνουμε μαζί για να γίνει ακόμα καλύτερα. Ναι. Αυτό. Το λέω γιατί εντάξει, η γενοκτονία είναι ένα θέμα πάντα που απασχολεί το ποντιακό χώρο και καλώς τον απασχολεί. Αλλά νομίζω ότι, τώρα βάζω και τη γνώμη μου λίγο, έτσι, συγγνώμη, στη συζήτηση. Αλλά νομίζω ότι ένα θέμα που είναι ιστορικό και αφορά την ιστορική μνήμη, κυρίως πρέπει να στοχεύει στο μέλλον και στο σήμερα. Δηλαδή, εγώ εκφράζω μια δυσαρέσκεια από τον ποντιακό χώρο που δεν κάνει λόγο για τις σημερινές γενοκτονίες που γίνονται. Δηλαδή βλέπουμε ότι δεν υπάρχει μια, πώς να το πω, ένας αναστοχασμός από τα λάθη του παρελθόντος για να το δούμε στο σήμερα. Γιατί καλώς να αναγνωριστεί σήμερα η γενοκτονία των ποντίων, αλλά το θέμα είναι τι γίνεται στον υπόλοιπο κόσμο. Να σε πω ένα παράδειγμα.
Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να συνονοηθούμε. Όταν ήρθαν οι πρόσφυγες πάνω Στην Αλεξανδρούπολη. στην Ιδωμένη. Ναι. Στην Ιδωμένη, και όταν είδα... Πρόσφατα λες. Πρόσφατα ήμουνα στην Ξάνθη και έβλεπα ειδήσεις και είδα τη φωτογραφία του Αιλάν. Δεν μπορείς να φανταστείς πόση ώρα έκλαιγα. Το παιδάκι που είναι στα κύματα πνιγμένο. Και πήρα τηλέφωνο το φίλο μου, τον Μίλτο, τον Ανδριανίδη, τότε είχαμε τον Παλαλιακό. Και λέω, εάν δεν πάμε ένα ποτήρι νερό σε αυτούς τους ανθρώπους, δεν έχουμε δικαίωμα να μιλάμε για γενοκτονία. Γιατί όπως ατύμπα πέσα χωράφια προπάνω και έρθανε, έτσι ήρθαμε και εμείς τότε. Τώρα δεν το λέω αυτό σαν τέτοιο, σαν... Ευχαριστώ. Ναι. Ειλικρινά δεν θέλω να φανεί ότι το λέω για να δειχτώ. Ειλικρινά σας μιλάω. Για να βοηθήσω το λέω. Για πότε μαζέψαμε, παιδιά, ένα φορτηγό πράγματα, μόλις το ανακοινώσαμε, επήγαμε συνειδωμένοι, τα μοιράσαμε όλα, μοιράζαμε και κλαίγαμε, γιατί έρωξα να πάνε μονάμουν μερμήπες. Αν με επιτρέψει, αυτή η κίνηση είναι 10 φορές σημαντικότερη από Αυτό το να θέλω να σου πω. αναγνωριστεί η γενοκτονία από το κράτος, που δεν το υποβιβάζω καθόλου γι' αυτό. Εννοείται. Και μέχρι και τα χαρτόνια μας πήρανε, παιδιά. Μέχρι και τα χαρτόνια. Ειλικρινά μας είπανε τότε ότι σώσατε την αξιοπρέπεια του ποντιακού ελληνισμού. Και χάρηκα, γιατί δεν το έκανα μόνο για μένα. Ναι. Και φυσικά το έκανα και για όλο τον πόντο. Και για την ΠΟΕ και για την ΠΟΠΣ και για όλους. Ναι. Εννοείται. Τέτοια πράγματα πρέπει να κάνουμε και όχι να μαλώνουμε ποιος θα αναγνωρίζει την γενοκτονία πρώτος και ποιος δεύτερος. Λοιπόν, επειδή Πάμε λίγο να ευθυμίσουμε λίγο τώρα. το κλίμα. Πάμε. Πάμε στη δισκογραφία. Λίγο που έχει ενδιαφέρον εδώ να πούμε κάποια πράγματα. Ξεκίνησα από το Καπίκιοι. Αυτή ήταν η Καπίκιο πρώτη. ήταν το πρώτο, ναι. Ωραία. Μέσα σε όλες τις δισκογραφίες που έχεις κάνει, ποια είναι η αγαπημένη σου και γιατί? Κοίταξε, το Καρδίας Καμονάντας. Το Καρδιάς Καμονάντας είναι αυτό που παίζει ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης. Μιχάλης ο Καλετζίδης. Και Νταούλη παίζει ο Γευγελής. Εκείνη τη δουλειά τη δούλεψα πιο πολύ από όλα, παιδιά. Δηλαδή, εκτός το μουσικό μέρος και το ένθετο και τη ζωγραφιά και που θα εμπεντογράμμα και εξόδεψα τόσο ενέργεια σε εκείνη το CD, η οποία όμως βγήκε και σαν αποτέλεσμα. Και το ύψωμα μ' άρεσε πάρα πολύ, γιατί... Το ύψωμα είναι η τελευταία. Τελευταία, ναι. Τελευταία. Αλλά ένα CD που θα μείνει έτσι ορόσημο, θεωρώ ότι είναι το Αγγείου Μνήμες. Γενικώς μ' αρέσει τις δουλίτσες έτσι που κάνω να τις επεξεργάζομαι πάρα πολύ. Τώρα τελευταία οκνώ, αλλά βρήκα τον Κωστάκη τον Καρακασίδη, ο οποίος ανέλαβε αυτό το έργο και... Ηρέμησες, ναι. Επομίστηκε το βάρος αυτός. Ναι. Θες να μας πεις λίγο και για την δισκογραφική τη δουλειά που έχεις κάνει με τον Μάνο τον Αχαλινοτόπουλο, τον Ιάκυνθο, που ήταν, σε είδαμε σε κάτι διαφορετικό. Σε μια πιο έντεχνη, ας πούμε. Ναι. Το Μάνο τον Αχαλινοτόπουλο το γνώρισα σε κάποιες παραστάσεις που κάναμε με τον Ηλία τον Παπαδόπουλο, ο οποίος ήταν ένας καθηγητής στο ΠΑΜΑΚ. Εκεί λοιπόν ο Μάνος τότε θέλησε να κάνει ένα προσωπικό CD, οργανικό, όπου μέσα είχε ένα τραγούδι, τα υπόλοιπα ήταν οργανικά, και ένα τέτοιο, τι τραγούδισε ο Χαλιάς. Βυζαντινό. Ναι, Βυζαντινό, πώς να το πω, το δοξαστικό, μπράβο. Η αλήθεια είναι ότι εκείνο το τραγούδι το είχα ζητήσει και άλλοι τραγουδιστές στον Μάνο, αλλά αυτός
εκείνα τα πιστεύω που είχε τότε, ήθελα να το δώσει σε έναν τραγουδιστή ο οποίος δεν είναι αναγνωρίσιμος. Εμένα θα μέτρωγε το άγχος, γιατί πρώτη φορά θα έλεγα ελληνικό τραγούδι και μάλιστα ήταν την ημέρα που εκλώστα στην Αυστραλία το 1997, ήρθε πέρα με αεροδρόμιο και πήγαμε στο στούντιο. Παιδιά, δεν μπορούσα να το πω με τίποτα. Με τίποτα. Ήμασταν 2 ώρες μέσα στο στούντιο. Δεν, λάθος, ξανά στην αρχή, λάθος. Εγώ ήρθα και θα πεθάνω, θα βγει η ψυχή μου. Λέω, δεν μπορώ να το πω, παιδιά. Συγχωρέστε με, δεν τα καταφέρνω. Με λέει, έλα λίγο. Πες μας κανένα ανεκδότο, ρε. Πες κανένα ανεκδότο. Αρχίσαμε τα χαχαχαχαχαχαχα. Πιες λίγο νερό. Πάμε να το πούμε. Και μπαίνω και το λέω με τη μία. Έτσι έγινε η Ιάκη. Νομίζω ότι την έχω ξανακούσει αυτή την ιστορία μου, την έχει ξαναπεί. Ναι. Ένιωσες τότε ότι ανοίγει μια πόρτα για ένα άλλο είδος μουσικής για εσένα? Και αν θα σε ενδιέφερε κιόλας. Και αν θα σε ενδιέφερε. Υποψιάστηκα. Υποψιάστηκα γιατί άρχισαν να χτυπάνε τα τηλέφωνα και με παίρνανε και διάφοροι παραγωγοί και τέτοια. Είχαμε κάνει όμως μια άτυπη συμφωνία με τον Μάνο ότι ό,τι τραγούδι θα γράψει ο Μάνος θα το τραγουδήσω εγώ, αλλά και εγώ δεν θα τραγουδήσω άλλον τραγούδι. Okay. Και μου είχε γίνει τότε και μια πρόταση για ένα CD ενός, τώρα δεν θέλω να πω ονόματα. Για πες. Όχι. Το αρνήθηκα τότε. Δεν το μετάνιωσε. Η αλήθεια, παρασυρώμενος από τη ματαιοδοξία του ενός νέου τραγουδιστή, είχα διαβάσει και τον Αλχημιστή τότε και λέω όλο το σύμπαν συνομωτεί για να γίνω κι εγώ τραγουδιστής του νεοελληνικού τραγουδιού και μέσα από αυτή τη δυναμική να βοηθήσω και το ποντιακό τραγούδι. Και αυτός ήταν ο λόγος που κατέβηκα στο Κορτσόπον το 1997, να μπορώ να βιοπορίζομαι από το Κορτσόπον, αλλά συγχρόνως να μπορέσω να απλωθώ και στο έντεχνο νεοελληνικό τραγούδι. Τελικά δεν έκατσε, δεν το μετάνιωσα ποτέ και δηλώνω... Δεν το ήθελες δηλαδή εσύ εν τέλει? Όχι. Δεν το ήθελες. Όχι. Γιατί ήταν πολύ πιο πολύπλοκο, ενώ στα ποντιακά είναι ρε παιδί μου σαν ριάκι. Δεν κάνω κάτι, ειλικρινά. Σου βγαίνει φυσικά. Βγαίνει φυσικά και αυτή την ανεμελιά δεν την αλλάζω. Ναι. Ωραία, για βγάλε μας τώρα καμιά είδηση, τι να περιμένουμε από εσένα. Και πες μας και ποιος ήταν αυτός ο τραγουδιστής που... Ναι. Ετοιμάζεις κάτι? Ετοιμάζομαι ένα... Μην το σκέφτεσαι τώρα, πες το. Ένα λιράρι που λέγεται Γιάννης Τσανασίδης να κάνει την επόμενη εκπομπή. Πρόσφατα γίναμε και κουμπάρι. Ναι, το έχω μάθει αυτό, το ξέρω. Γιατί η γυναίκα του βάφτισε το γιο μου πρωτού παντρευτούν. Και ετοιμάζουμε κάποια τραγούδια. Καινούρια ή παραδοσιακά? Καινούρια. Έχει και κάποια παραδοσιακά τα οποία δεν ακούστηκαν. Α, είναι πρώτη φορά? Ναι, το χαρσερέτκο. Αυτό δεν ακούστηκε ποτέ. Πολύ ωραίο. Αυτό ετοιμάζω και έχει ο Θεός. Ωραία, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Πάμε σε άκυρες ερωτήσεις τώρα. Ασύνδετες τελείως μεταξύ τους. Κρατείτε και αγούτε τα αυτά και με τρομάζετε ρε παιδί μου. Τώρα θα αρχίσει να λέει Κύριε Σου Χριστέ, λέει σώμα μου. Ναι, όχι. Λοιπόν, πιο γενικές ερωτήσεις έχουμε ετοιμάσει για σένα, έτσι, για να κλείσουμε την εκπομπή. Μην αγχώνεσαι, μέχρι 10 δευτερόλεπτα θέλω. Ναι. Να μας πεις τη γνώμη σου, ας πούμε, για κάποια πράγματα. Καταρχάς, πώς βλέπεις το μέλλον στο ποντιακό τραγούδι? Επειδή το λέω και σε όλους τους άλλους τραγουδιστές που δεν κάνουμε διακρίσεις, επειδή και εγώ, ας πούμε, με το τραγούδι ασχολούμαι, πώς βλέπεις εσύ το μέλλον στο ποντιακό τραγούδι και τι γνώμη έχεις, επειδή βλέπουμε τώρα τα τελευταία χρόνια ότι βγαίνουν και κάποιες σχολές που διδάσκουν και το ποντιακό τραγούδι και το παραδοσιακό τραγούδι, να το βάλουμε και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Τι γνώμη έχεις για αυτές τις σχολές? Πιστεύω ότι το μέλλον του ποντιακού τραγουδιού είναι λαμπρό.
Απλά το ποντιακό τραγούδι θα είναι λιγάκι μεταποιημένο. Διότι πρώτα απ' όλα άλλαξε το ακουστικό κοινό. Νομίζω ότι πρέπει από εκεί να ξεκινήσουμε. Είμαστε στο μετέχμιο αλλαγής γενιάς. Αυτό που διαπιστώνω δηλαδή τα τελευταία χρόνια είναι ότι το ακροατήριο, ο μέσος όρος ηλικίας έχει πέσει δραματικά. Δηλαδή συγκεκριμένα εχθές και στα Σούρμενα και στην Νικόπολη που κάναμε το χορό, μπορώ να σου πω ότι το 90% ειδικά στην Νικόπολη ήταν ηλικίας 15 με 25 ετών. Τόσο μικρή, Ναι. Υπάρχουν αλλαγές στην αισθητική του πόντιου ακροατή, οι οποίες έχουν να κάνουν μάλλον με την αλλαγή της εποχής, με όλες αυτές τις τεχνολογικές εξάρσεις, με την αλλαγή της γενιάς. Δεν με προβληματίζουν όμως, γιατί όπως έλεγε και ο Χριστόδουλος, ελάτε στην εκκλησία και ελάτε και με τατουάζ, ελάτε και με κοντά παντελονάκια, ελάτε όπως θέλετε, μόνο ελάτε. Και εγώ αυτό λέω, ότι ελάτε στα ποντιακά και ελάτε και με κροτίδες, το κροτίδες έχασε ο άλλος τα δάχτυλα του, ναι. Συνάδελφος, κρίμα είναι. Μην αγχώνεσαι, θα σε ρωτήσουμε γι' αυτό. Ελάτε με καπνούς, ελάτε με φώτα, ελάτε όπως θέλετε, αλλά ελάτε. Πιστεύω ότι από τη στιγμή που θα έρθουν οι νέοι στα ποντιακά, από εκεί και πέρα θα κάνει ο καθένας την δική του προσπάθεια να ανακαλύψει κάποια πράγματα. Εσύ ως πιο παλιός προσπαθείς να προσαρμοστείς σε αυτή τη συνθήκη? Σαφώς. Ή νιώθεις, ή έχουν υπάρξει στιγμές που νιώθεις ότι αυτό που κάνεις είναι εντελώς παροχημένο? Όχι. Να αισθανθείς αμήχανα, εννοώ ως καλλιτέχνης. Εγώ είμαι σαν το χαμελέοντα, ανάλογα το κοινό προσαρμόζομαι. Δηλαδή, εάν δω νεανικό κοινό, θα προσπαθήσω να είμαι κοντά στα ακούσματά τους για να μην τους απογοητεύσω. Δεν θέλω να τους διώξω δηλαδή. Είναι λιγάκι εγωιστικό να θες το κοινό να ακούει αυτά που θες εσύ. Όπως θες εσύ. Ναι. Θέλω εγώ να πηγαίνω πάνω τους, αλλά ρίχνοντας και κάποια μπαχάρια που ίσως κάποια στιγμή, αυτό που σας έλεγα, θα τους υποψιάσω. Οκ. Το πες λίγο, να το πούμε και πιο αναλυτικά. Ποια είναι η γνώμη σου με όλη αυτή τη μόδα, ας πούμε, με τα βεγγαλικά, με τα βαρελότα, με τα πυρομαχικά, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να δει κανείς σε ένα πανηγύρι? Κοίταξε, εγώ δεν θα ήθελα να υπάρχουν τέτοια πράγματα, γιατί θα σου εξηγήσω το γιατί. Και αν σου έχει τύχει κιόλας. Έχει τύχει. Και πώς το έχεις διαχειριστεί? Έχει τύχει. Δεν τα θέλω γιατί επηρεάζουν την αισθητική του ακροατή. Δηλαδή κυρίως ο ακροατής επικεντρώνεται στο πώς θα βγει ένας καλλιτέχνης παρά στο τι θα ακούσει. Εγώ θέλω να οδηγήσουμε τον ακροατή στο να έχει άποψη τεκμηριωμένη μουσική, όχι οπτική. Γι' αυτό δεν τα θέλω. Έχουμε ξεφύγει λίγο από το αξιακό γεγονός. Δηλαδή δεν επικεντρωνόμαστε τόσο πολύ στην αξία τη μουσική όσο στην αξία την οπτική. Αυτό για μένα είναι λάθος. Και αυτό συμβαίνει, θα σε ρωτήσω τώρα, συμβαίνει και από την άλλη πλευρά ίσως, γιατί βλέπουμε ας πούμε και πάρα πολλά παιδιά με σημαίες τώρα, όταν παίζουν κυρίως ματσούκα, αν δεν κάνω λάθος, και εσύ έχεις βρεθεί, ναι, ας πούμε, να συμμετέχεις σε μια τέτοια κατάσταση. Αυτό είναι κάτι το οποίο εσένα σου δημιουργεί εξίσου αμηχανία?
Πώς το διαχειρίζεσαι όλο αυτό? Κοίταξε. Είναι, δηλαδή θέλω να πω ότι να μην έχουμε 2 μέτρα για 2 σταθμά. Αν κάτι εκφράζεται με ακραίο τρόπο, είναι κάτι το οποίο εσένα σου δημιουργεί αμηχανία. Θα σου εξηγήσω το πώς προέκυψε αυτό με τους Έλληνες, γιατί υπάρχει ένας διχασμός. Ο Σοφιανίδης ο Γιώργος είχε αυτή την ευχέρεια κάθε φορά που έλεγε μία λέξη να γίνεται ατάκα. Το είχε. Και το έχει ακόμα. Και το έχει. Το έχει. Το Έλληνες, να είστε Έλληνες, μη με ρωτήσεις πώς προέκυψε και τι ήθελε να πει ο ποιητής. Δεν ξέρω. Σουρωμένος το είπε κάνα 2 φορές, να είστε Έλληνες. Μάλλον θα ρωτήσετε τον ίδιο. Αυτό το πράγμα, θέλοντας κάποιοι άλλοι να το διακομωδήσουν φίλοι του, στο χορό του Πορτοδαζή φέρανε κάποια σημαίακια της ελληνικής σημαίας. Αυτό το πήραν μετά και έγιναν τεράστιες οι σημαίες, αλλά πιστεύω ότι αρχίζει και καταλαγιάζει. Ήταν ένα παροδικό φαινόμενο. Ναι. Δεν ήταν κάτι, πώς να σου πω, ουσιαστικό. Το καλό με αυτό είναι ότι τουλάχιστον εμένα δεν με πείραξε καθόλου που έβλεπα την ελληνική σημαία, ρε παιδιά. Γιατί δεν τη βλέπω πουθενά. Ναι, εντάξει. Έτσι. Ωστόσο... Παρερμηνεύτηκε όμως ότι οι Ματσουκέ είναι Έλληνες και άλλοι τι είναι. Δεν τέθηκε έτσι η ελληνική σημαία. Καμία σχέση. Τα βεγγαλικά πώς τα διαχειρίστηκες? Τα βεγγαλικά ειλικρινά είναι μια νεανική τρέλα, μια εφηβική τρέλα στην οποία δεν μπορώ να παρέμβω. Δηλαδή δεν μπορώ να κάνω κάτι. Περιμένω να το καταλάβουν μόνα τους τα παιδιά και να το σταματήσουν κάποια στιγμή. Γιατί την ώρα που ας πούμε ανοίγεις εκείνο το καπνογόνο, αν είναι άτομα με άσθμα, ξέρεις τι θα πάθουν? Ναι, είναι επικίνδυνο. Και καταρχάς είναι επικίνδυνο. Πρόσφατα, ναι. Πρόσφατα είδες τι έπαθε το άλλο το παιδί. Ναι. Πιστεύω κάποια στιγμή οι νέοι να το καταλάβουν και να το σταματήσουν από μόνοι τους. Δεν μπορώ δηλαδή να τους μαλώσω και να το σταματήσουν. Δεν θα κερδίσω κάτι. Ναι. Όσον αφορά τον ήχο, αισθάνεσαι συντηρητικός? Δηλαδή, Τι εννοείς? Δηλαδή, τι γνώμη έχεις για ένα πιο σύγχρονο τρόπο παίξηματος, για την ενορχήστρωση στην ποντιακή μουσική? Κοίταξε, εγώ μεγάλωσα με κάποιες κάτω από κάποιες συνθήκες. Γι' αυτό σε ρωτάμε. Έτσι. Φυσιολογικό είναι τα ακούσματά μου να ρέπουν προς τα εκεί. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή τα πάντα όλα αλλάζουν. Τίποτα δεν μένει στάσιμο και δεν πρέπει να μένει στάσιμο. Κάθε τι που γίνεται με μία εξειδίκευση, δηλαδή το να κάνει μια εναρχίστρωση ένας άνθρωπος που μπορεί να την κάνει, πιστεύω ότι είναι καλό. Εάν θα τη δεχτεί το κοινό από κάτω και δεν μ' αρέσει εμένα, πάλι δεν θα μπορέσω να πω τίποτα. Δεν θέλω το προσωπικό μου γούστο να προσπαθήσω να το κάνω γούστο του ακροατή. Εγώ θέλω αυτό που προσφέρω εγώ, που ξέρω εγώ, να το παρουσιάσω και αν το δεχτεί ο ακροατής, καλώς. Αν δεν το δεχτεί, να με κάνει πέρα. Δεν θέλω εγωιστικά να παρεμβαίνω. Ναι. Αυτό. Να μας πεις την άποψή σου για την ανάγκη ή όχι της ύπαρξης σταθερών συνεργασιών, σχημάτων και με αφορμή και τη δικιά σου την προσωπική εμπειρία, το δίδυμο με τον Παναγιώτη τον Κογκαλίδη και μετά με τον Σανίδη, με τον Φάνη τον Κορκλίδη. Κοίταξε, εγώ σε όλους τους λιράριδες μου είχα εξηγήσει ότι δεν μπορώ να έχω σταθερό λιράρι λόγω των διαπροσωπικών σχέσεων. Δηλαδή έχω φίλους μουσικούς στην Καβάλα, έχω φίλους μουσικούς στην Κατερίνη. Αν μου πούν σίγουρα θα επιλέξω
εκεί που δεν θέλουν κάτι άλλο το λιράρι μου, αλλά αν επιμείνει κάποιος και μου πει θέλω να έρθεις στην Καβάλα με το Λεμονίδι, υπάρχει μια σχέση χρόνων. Δεν μπορώ αυτό να το απορρίψω. Βέβαια, από την αρχή εξηγούμε με τους λιράριδες μου και λέω ότι υπάρχει αυτό, όπως και ο λιράρης θέλω να κάνει το ανάλογο. Ναι. Δηλαδή, αν μου πούν τώρα κάποιος τραγουδιστής ότι θέλει να παίξει με το Φάνη του Κουροκλίδη, δεν θα τον πω εγώ τον Φάνη, μην πας με αυτόν. Εννοείται. Ωστόσο, επειδή πολλοί πιστεύουν ότι αυτό το δίδυμο Αλέξης Παρχαρίδης, Παναγιώτης Κογκαλίδης ήταν ένα από τα καλύτερα δίδυμα της νεότερης εποχής, θα λέγαμε. Θες να μας πεις γιατί έσπασε τελικά αυτό το δίδυμο? Έσπασε λόγω ασυνονοησίας. Τώρα σε λεπτομέρειες δεν θέλω να πω, αλλά ειλικρινά ίσως μπορεί να κουραστήκαμε και οι δύο και δεν το καταλάβαμε. Μπορεί οι ανοχές μας να εξαντλήθηκαν. Γιατί 13 χρόνια σίγουρα και εγώ έκανα λάθη και ο Παναγιώτης έκανε λάθη. Ίσως ήμασταν νεότεροι και είχαμε τον τρόπο να τα αντιμετωπίσουμε και μπορεί στη συνέχεια αυτή η υπομονή να εξαντλήθηκε. Δεν μπορώ να δώσω συγκεκριμένη αιτία. Υπάρχει συγκεκριμένη αιτία, αλλά μπορεί να ήταν η αφορμή. Επίσης υπάρχουν κάποιοι, με αφορμή και αυτό που είπες πριν, τη συνεργασία σου με διάφορους λιράριδες λόγω διαπροσωπικών σχέσεων, υπάρχουν κάποιοι που πιστεύουν ότι με αυτόν τον τρόπο ο Αλέξης Παρχαρίδης κερδίζει μεν σε ποσότητα, αλλά χάνει σε ποιότητα. Τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς? Έχω να πω να μην φοβούνται να παίξουν με πολλούς λιράριδες, γιατί εγώ θα σας πω ότι το να φοβάσαι να παίξει με πολλούς λιράριδες είναι αβεβαιότητα. Και εννοείται ότι με το λιράρι που θα παίξω τον γνωρίζω. Δεν πάω να παίξω. Έχεις ξαναπαίξει δηλαδή? Εννοείται. Γιατί η επόμενη ερώτηση θα ήταν αν έχεις βρεθεί και εσύ σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είμαι με τον Φάνη του Κουροκλίδη, έτσι, ως βασικό λιράρι. Αν θα πάω σε ένα πανηγύρι με τον Γιαννάκη τον Τζανασίδη, χάνω σε ποιότητα? Όχι, αλλά θέλω να πω, έχεις βρεθεί, γιατί θα σου έκανα επόμενη ερώτηση, ήδη προετοίμαζα την επόμενη. Έχεις βρεθεί εσύ σε μια κατάσταση αβεβαιότητας, συνεργαζόμενος με κάποιο λιράρι? Όχι. Θα τραγουδήσω με όποιον λιράρι μου δώσεις. Δεν θα μου δώσεις. Εννοείται ότι θα τον εγκρίνω, δηλαδή θέλω να γίνομαι κατανοητός. Αλλά δεν φοβάμαι, ρε φίλε, να παίξω με ένα λιράρι που τον ξέρω, γιατί δεν θα ξέρει τα καινούργια μου σουξέ. Ναι, οκ. Ξέρω ότι ό,τι και να μου παίξει θα το τραγουδήσω. Γι' αυτό σου λέω, ίσως το ότι κάποιοι δεν παίζουν με διάφορους λιράριδες και κρατάνε έναν, είναι και θέμα αβεβαιότητας. Πες μας, ποιον άλλον θα ήθελες να φέρουμε στην εκπομπή εδώ για να τον δεις? Γιατί μάλλον είσαι ο μόνος που έχει δει. Κοίταξε, τραγουδιστή. Ό,τι θες. Όποιον να είναι. Εγώ εκτιμώ πάρα πολύ από τη νέα γενιά τον Μπάμπη τον Ιωακιμίδη, τον Στάθη τον Τζαϊρίδη. Τώρα ο Τασούλης είναι ανεψιός μου, αλλά θεωρώ ότι έχει ένα χρώμα ειδικό. Αυτός ο πιτσιρικάς Ορφανίδης μου αρέσει που τραγουδάει πάρα πολύ. Λιράριδες, τι να πρώτο πω, ρε παιδιά, είναι τόσοι πολλοί που δεν ξέρω και τα ονόματά τους. Ναι. Ειλικρινά σας μιλάω τώρα. Πάρα πολύ. Και από τους παλιούς, εντάξει, θεωρώ και δεν το κρύψα ποτέ ότι ο πιο άρτιος τραγουδιστής αυτή τη στιγμή είναι ο Στάθης ο Νικολαίδης. Φυσικά η μεγάλη μου αγάπη ήταν ο Γιάννης ο Κουρτίδης, γιατί έμοιαζε με τον Χρύσαθο με τον οποίο είχα καψούρα. Για τον Κώστα του Θεοδοσιάτη τι να πω, ρε παιδιά, ο άνθρωπος είναι... Σημειώνετε εσείς, έτσι, έχει πει πολλούς.
και η φωνή του είναι αναλύωτη. Τον άκουγα χτες και τον θαύμαζα. Ο Γιώργος ο Ιωαννίδης. Ήρθε αυτός. Ήρθε. Μου ξαναφέρετε. Δεν σε βλέπω διαβάσματα. Μ' αρέσουν πολύ. Τώρα πάμε για επόμενη σεζόν. Ναι. Μια σεζόν μας έφτιαξε τώρα, έτσι. Εντάξει, μπορείτε να φέρετε πάρα πολλούς και το ξέρετε. Πριν πάμε στο παιχνίδι. Γιατί σου Πάντως έχουμε και θεωρώ παιχνίδι. ειλικρινά, θεωρώ ότι στα ποντιακά έχει πάρα πολλούς καλούς τραγουδιστές. Ο Γιώργος ο Σιαμλίδης, μου αρέσει πάρα πολύ, τεχνικότατος τραγουδιστής. Κι άλλους, παρά να πω ονόματα θα χρειαστεί να... Κακώς είπα και αυτούς, αλλά τέλος πάντων. Μ' αρέσουν. Λοιπόν, μια συμβουλή για την ορχήστρα. Για την ορχήστρα μας. Η ορχήστρα σας έχει μια ευγένεια που εμένα με συναρπάζει. Είσαστε ευγενική ορχήστρα. Να μας δεις τις πρόβες πόσο ευγενικοί είμαστε. Δεν ξέρω τι κάνετε στις πρόβες. Μέσα στην ευγένεια είμαστε. Δεν ξέρω τι κάνετε. Αλλά μου βγάζετε μια ακαδημαϊκήλα, ένα τέτοιο πράγμα. Όπως το πες. Να το καλέσουμε σε μια πρόβα. Σας παρακαλώ. Μετά να το Μένα- ξαναβγάλουμε. Μας περιέγραψε ακριβώς όμως. Και μετά το ξαναβγάλουμε σε μια Κάνουμε εκπομπή. και πανώ. Κύριε Ισόνα. Και έτσι. Μπορεί να πεις η πόρτα από πού είναι, παιδιά. Και όμως κάνετε καταπληκτική δουλειά και σας αξίζουν συγχαρητήρια, γιατί ξέρουμε ότι αυτά τα πράγματα δεν γίνονται εύκολα. Αυτές οι ορχήστρες δεν συγκροτούνται εύκολα και δεν διατηρούνται και εύκολα. Γιατί εδώ 2 άτομα δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Τώρα θα αρχίσω εγώ, κύριε σου Χριστέλη. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε παιχνίδι. Πάμε στο παιχνίδι. Πρώτη φορά θα το παίξουμε αυτό το παιχνίδι σήμερα. Ιγγλικά. Όχι. Λοιπόν, Λίντζα. και... Κάνε μας λίγο στα κόμματα. Λοιπόν, και το παιχνίδι σήμερα είναι το εξής. Θα σου πούμε κάποια ονόματα. Είναι το που θα πήγαινες με τον. Θα σου πούμε εμείς κάποια ονόματα και εσύ θα λες που θα πήγαινες με τον εκάστοτε, ας πούμε. 2 φορές το ίδιο πράγμα. Ναι, για να το εξηγήσω σωστά, γιατί κατάλαβες τώρα. Διαστερούμε. Λοιπόν, ποιος ξεκινάει πρώτος? Εσύ. Ωραία. Πού θα πήγαινες με το Θόδωρο Παυλίδη? Και γιατί θα μας πεις όμως. Α, εσύ το εντάξει, ναι, το δέχομαι. Ναι. Ωραίο, ναι. Φιλοσύντομα ναι. δεν Ναι, πεις, ναι, αλλά... ναι. Πού θα πήγαινα με το Θόδωρο Παυλίδη? Θα πήγαινα να κάνω ένα μουχαπέτ στο σπίτι του, στο κτήμα που είχε, γιατί ξέρω ότι εκεί ηρεμούσε και γινόταν άλλος άνθρωπος, και σίγουρα σε ένα μουχαπέτ, σε έναν τόπο που τον ενέπνεε, θα άκουγα ένα Θόδωρο διαφορετικό και πολύ πιο ουσιαστικό. Τώρα μην πεις με όλους μουχαπέτ και τέτοια. Όχι, Πάμε λίγο. Πού θα πήγαινες με το Χρύσανθο? με το Χρύσανθο θα πήγαινα στην Αίγυπτο να ακούσουμε την Ουμ Καλσούμ, γιατί ήταν η αγαπημένη του τραγουδίστρια. Αιγύπτια ήταν. Και Λίβανο, άρεσε πολύ Λίβανο. Α, Πού θα πήγαινες με το Γόγο? με το Γόγο. Πού θα πήγαινα με το Γόγο? Πού θα πήγαινα με το Γόγο? Με το Γόγο θα πήγαινα να ακούσω, ενώ ήταν σίγουρα και αδιαμφισβήτητα ο μεγαλύτερος για μένα λιράρης, θα πήγαινα να ακούσω κάποιους παλιούς λιράριδες για να ακούσω την άποψή του για κάποιον υποδεέστερο, πώς μπορούσε να εκφραστεί ο πρώτος για κάποιον που δεν είναι τόσο καλός τεχνικά, αλλά είναι τόσο ουσιαστικός νοηματικά. Ναι, ναι. Πού θα πήγαινες με τον Χρήστο Χρυσανθόπουλο? Με τον Χρήστο Χρυσανθόπουλο θα πήγαινα. Πέρα από το στούντιο που θα πηγαίνατε. Με τον Χρήστο Χρυσανθόπουλο
θα ήθελα, αν μπορούσα και δεν το έκανα, να πάω σε ένα μοναστήρι και να προσευχηθώ μαζί του, γιατί τον έζησα στις τελευταίες του στιγμές και μετανιώνω που δεν πήγαμε κάπου έτσι να προσευχηθούμε, να πάρει ακόμα περισσότερη δύναμη. Πού θα πήγαινες με το Στάθη Νικολαίδη? Με το Στάθη Νικολαίδη θα πήγαινα όπου τραγουδάει ο Καζατζίδης, για να τον δω, για να εκστασιάζεται, γιατί ειλικρινά ο μοναδικός τραγουδιστής που τον τρελαίνει είναι ο Στέλιος Καζατζίδης. Και τελευταίος, που θα πήγαινες με τον Δημήτρη Πιπερίδη? Όχι, άλλο ένα έχω. Πρώτη τελευταία ερώτηση. Και ένα άνθρωπο, σαν τώρα να λέω σε πού θα πήγαινε, και ένα άνθρωπο ο Δημητράκης, χάσω να τον βρε παιδί μου, το Δημήτρη τον Πιπερίδη. Σε μια βιβλιοθήκη να διαβάσουμε. Από μωρό αυτό έκανε, τίποτα άλλο δεν έκανε, διάβαζε. Τι δεν και πίνε. Ωραία, τελευταία ερώτηση. Πού θα πήγαινες με τον Γιάννη Τσανασίδη? Με τον Γιάννη Τσανασίδη θα πήγαινα στον κουμπάρο μου και πεθερό του, τον Μιχάλη τον Ιωσήφιδη, να κάνουμε ένα μουχαπέτ, γιατί είναι πάρα πολύ μερακλής ο πεθερός του και ξέρει να ακούει λύρα. Ισχύει, παιδιά, προσυπογράφω σε αυτό. Ωραία. Ευχαριστούμε τον Αλέξη Παρχαρίδη. Που ήταν... έχουμε δώρα για τον Αλέξη. Εδώ η παραγωγή θα σε δει, ρε παιδί το μου. ξέρω. Εντάξει. Γι' αυτό τώρα θα το δίνει. Λοιπόν, έχουμε εδώ... Αυτό δεν ξέρεις, περίμενε. δεν έχει σπουδάσει εμπορία και διαφήμιση από λάθος, αλλά τον βάζουμε να κάνει τοποθέτηση προϊόντος πάντα. Τον πιο ακατάλληλο άνθρωπο. Ναι. Δεν έχετε βάλει να κάνει αυτό. Ευχαριστούμε τον Αλέξη Παρχαρίδη, χειροκρότημα. Ευχαριστώ και εγώ. Τι θέλει, μετά. Να σου δώσουμε και ένα δωράκι. Βεβαίως. Δύο δωράκια μάλλον. Το ένα είναι το CD μας. Το ευγενικό της Ευγενικής Ορχήστρας. Τα κάλαντα στον πόντο. Άρα του χρόνου θα ακούς ορχήστρα 19-19 τα Χριστούγεννα. Μπράβο. Από Χριστούγεννα μέχρι Θεοφάνεια, εμάς. Και μία μπλούζα για τα stand-up comedy. Ναι, αυτό κατάλαβες. Small. Ποιος θα φορεί εδώ? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν πειράζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φοράς κάτι άλλο, γιατί δεν έχουμε νούμερα. Σας εύχομαι επιτυχίες. Να συνεχίσετε αυτό που κάνετε, γιατί το κάνετε με πάρα πολύ μεράκι και το κάνετε πάρα πολύ σωστά. Ευχαριστούμε πολύ. Χαιρόμαστε πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας σήμερα και θα κλείσεις την εκπομπή. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.